Φίλοι και φίλες του Under the Sign of Metal, γεια σας. Βρισκόμαστε στα Matrix Studio και μαζί μας έχουμε το Vorskath από το Zemlya. Καλησπέρα. Καλησπέρα. The Repair of Reputations είναι το νέο EP που ακολουθεί το προ 3 ετών πολύ επιτυχημένο Νύκτα. Θες να μας κατατοπίσεις σχετικά? Το Repair προέκυψε, μάλλον είναι εργασία κάποιων μηνών, εντατική εργασία κάποιων μηνών, όπου αποφάσισα να κάνω κάτι εντελώς διαφορετικό, να σπρώξω τον εαυτό μου να κάνω κάτι που πραγματικά δεν είχα κοιτάξει προηγουμένως να κάνω σε αυτό το βαθμό. Και όταν το εννοώ αυτό, δεν εννοώ θα βάλω αυτό το πετάλι και θα βγάλω το άλλο. Εννοώ να κοιτάξω πράγματα τα οποία δεν είχα κάνει προηγουμένως. Από πλευράς τονικότητος και κλιμάκων, ως πλευράς ενορχήστρωσης, προσέγγιση παραγωγής, τα πάντα. Εργαζόμουν με όλα αυτά τα πράγματα κατά νου και ήθελα επίσης να δημιουργήσω κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ θεατρικό, πάρα πολύ εκφραστικό. Να εκφράζει δηλαδή, να μπορεί ο ακροατής να αντιλαμβάνεται την εξέλιξη μιας ιστορίας από την μουσική και μόνο. Αυτό. Στιχουργικά το EP βασίζεται στο βιβλίο του Αμερικανού συγγραφέα Robert Chambers, The King in Yellow. Νομίζω μια ιδανική επιλογή για το σκοτεινό και πειραματικό κόσμο των Zemlya. Θέλεις να μου πεις για αυτή την επιλογή σου δύο λόγια? Είναι η πρώτη φορά που κοίταξα ένα βιβλίο σαν πηγή εμπνεύσεως ενός συγκεκριμένου κομματιού από την αρχή ως το τέλος. Ή μάλλον δεν είναι αυτό τόσο ότι διαβάζω πολλά βιβλία, με επηρεάζουν πάρα πολύ, αλλά εδώ πέρα αποφάσισα να βασίσω το κομμάτι πάνω στην ιστορία. Δεν το έχω κάνει, δεν είναι αμιγώς βασισμένο στην ιστορία, αλλά είναι ας πούμε μια απόδοσή της. Διαβάζοντας το King in Yellow ήμουν πάρα πολύ εντυπωσιασμένος και το Repairer of Reputations είναι εξαιρετική ιστορία. Είναι πάρα πολύ σκοτεινή, με φοβερή πλοκή, με πάρα πολλές πρωτότυπες ιδέες για την εποχή της σαν τρόπο γραφής, και οι χαρακτήρες σε μένα φάνηκαν πάρα πολύ ζωντανοί. Δοκίμασα, παίρνοντας τη βασική ιδέα, να γράψω κάποια πράγματα σε μια κλασική και ακουστική κιθάρα, έτσι προήλθε βέβαια και η εισαγωγή, και έχοντας επίσης πάρει και πρόσφατα και ένα Mellotron, μπόρεσα να προσθέσω μια πιο παλιωμοδίτικη χρειά, σαν thriller του 60, του 50, λόγω του οργάνου του ίδιου βέβαια και τη χρειά που βγάζει το ίδιο, και προσπάθησα εκεί πέρα να αρχίσω αυτή την αφήγηση, η οποία έρευσε αρκετά εύκολα ως ένα σημείο, και συνειδητοποίησα ότι χρησιμοποιώντας απλά αυτές τις ιδέες και τις εντάσεις και τις αυξομοιώσεις της ενέργειας της ιστορίας της ίδιας, θα μπορούσα να δημιουργήσω μια ιστορία εξ ολοκλήρου βασισμένη στο υλικό αυτό, στην ιστορία αυτή, βεβαίως έχοντας κάνει και τις δικές μου παραλλαγές. Παραδείγματος χάρη, στο τέλος ο χαρακτήρας, ενώ στο βιβλίο δεν μας δείχνει αυτή την πτυχή, εγώ έχω προσθέσει μια πτυχή με την οποία ίσως να μπορεί να ταυτιστεί κάποιος ακροατής ή τέλος πάντων κάποιος αναγνώστης, γιατί παραθέτω και την ιστορία και το πλαίσιο της ιστορίας στον αναγνώστη. Και απλά φαίνεται η πρώτη δοκιμή που έκανα στο να αποδώσω κάποιο έργο μέσα από τη μουσική, τουλάχιστον ως τώρα, να έχει λειτουργήσει πολύ θετικά. Έχοντας ακούσει το EP, παρατήρησα ότι στα φωνητικά έχεις δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα, με ένα θεατρικό τόνο, θα έλεγα. Ήταν σκοπός σου να βάλεις τον ακροατή ως παρατηρητή της ιστορίας? Ναι, 100%. Το θεατρικό στοιχείο, συγκεκριμένα ακριβώς με αυτόν τον όρο, ήταν κάτι το οποίο στόχευα να πετύχω από την αρχή. Δηλαδή το να αποδοθούν διαφορετικοί χαρακτήρες. Οι φωνές οι διαφορετικές που έκανα αναφέρονται στους διαφορετικούς χαρακτήρες, οι οποίοι μιλούν, επικοινωνούν με τον πρωταγωνιστή μέσα στο κεφάλι του.
Ήθελα επίσης η θεατρικότητα να κρατήσει το κομμάτι ρευστό. Δηλαδή δεν ήθελα να χρησιμοποιήσω την κλασική ροκ δομή, τετράστιχο στίχων, άλλη μια γέφυρα, ρεφρέν και ούτω καθεξής, σόλο και έξοδος. Ήθελα δηλαδή να κοιτάξω όλη τη σύνθεση θεατρικά σαν έργο και να μπορούν να του αποδοθούν οι διάφορες αυξομοιώσεις της εντάσεως του έργου. Και ο ακροατής να καταλάβει ότι πρόκειται περί αρκετών χαρακτήρων οι οποίοι συναλλάσσονται. Οπότε ήταν 100% η πρόθεσή μου αρχικά και ήταν επίσης και κάτι το οποίο βάσισα πάνω σε αυτά που έκανα ήδη στο Νύκτα, όπου άρχισα ήδη να πειραματίζομαι με διαφορετικές χρειές και διαφορετικούς χαρακτήρες και εδώ πέρα πλέον οι χαρακτήρες συγχωνεύονται με αποστάσεις δευτερολέπτων, δηλαδή μιλάει ο ένας και απαντάει ο άλλος άμεσα ή υπάρχουν 2 και 3 χαρακτήρες μέσα σε μία ιδέα ήδη. Και νομίζω ότι μέχρι στιγμής όλα βαίνουν καλώς. Το φινάλε του τραγουδιού, ο τρόπος που ερμηνεύει το στίχο Please Remember My Name είναι πραγματικά συγκινητικός. Με τη μία σκέφτηκα να σε ρωτήσω ποια είναι η άποψή σου σχετικά με το ρητό που λέει ότι η αθανασία κερδίζεται όταν δεν ξεχαστείς ποτέ. Ναι, βεβαίως. Μια έκφανση της αθανασίας είναι ακριβώς αυτή, η μνήμη ενός ατόμου. Το θέμα της αθανασίας έχει απασχολήσει την ανθρωπότητα από τότε που ο άνθρωπος φαίνεται να μπορεί να κοιτάξει το περιβάλλον του, να στοχαστεί, να κοιτάξει τα αστέρια και να αποφασίσει ότι θέλει κι άλλο. Στο όνομα της αθανασίας αυτής έχουν κτιστεί κάποια από τα μεγαλύτερα μνημεία της ανθρωπότητος και είναι κάτι το οποίο εγώ φιλοσοφικά, τουλάχιστον στη δική μου ζωή, το υποστηρίζω παντελώς. Δηλαδή η μεγάλη ζωή, η μακροβιότητα, η μακροζωία, γιατί η ζωή είναι καλή. Αυτός είναι ο λόγος, παρά τις προκαταλήψεις ότι μια αιωνιότητα ζωής θα ήταν θλιβερή ή άσχημη. Δεν νομίζω ότι είναι. Κανείς δεν επιδιώκει τη μακρά ζωή επειδή θέλει απλά μακρά ζωή. Είναι επειδή αγαπάς αυτό που γίνεται γύρω σου, αφενός. Αφετέρου βέβαια υπάρχει και το θέμα του να σε θυμάται κάποιος από τα έργα σου. Αυτό επίσης νομίζω ότι βγάζει, όταν το συνειδητοποιεί κάποιος που δημιουργεί αυτό, νομίζω οθεί τον δημιουργό να δώσει τον καλύτερο του εαυτό. Γιατί συνειδητοποιεί ότι το οτιδήποτε προβάλλεται και δημοσιεύεται, το οποίο το δημιουργείς και το αφήνεις, είναι ένα στίγμα, μια φωτογραφία η οποία μένει στην ιστορία ανεξίτηλα, ίσως και όχι τόσο ανεξίτηλα. Και γι' αυτό το λόγο, όταν αρχίζεις και εστιάζεσαι στο πόσο διάρκεια θα έχει κάτι που θα δώσεις, ίσως να μας σωθεί και να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό ή να δώσουμε την καλύτερη μας θέση εκείνη την περίοδο για να μείνει στη μνήμη, λοιπόν. Ναι, 100% είμαι σύμφωνος με το όλο το θέμα της αθανασίας και με το ότι επέρχεται συμβολικά έστω σαν αποτέλεσμα των έργων που κάποιοι αφήνουν. Στο μουσικό μέρος τώρα έχουμε μια prog-rock σύνθεση, θα έλεγα. Πράγμα που είχε γίνει και στο Νύκτα. Είχε στοιχεία τέτοια. Τώρα βέβαια άκουσα ότι τα black στοιχεία, από αυτό που άκουσα δηλαδή, έχουν φύγει τελείως. Πάντα οι Zenial πειραματίζονται, αλλά η άποψη των old school οπαδών σε αγγίζει καθόλου? Όχι, δεν θα μπορούσε. Εάν εγώ προσπαθούσα να ικανοποιήσω τον κάθε οπαδό και μεμονωμένα και σε μικρές ομάδες, ο οποίος ήθελε κάτι από εμένα, δεν θα ήμουν ποτέ αληθινός στον εαυτό μου. Εάν κάποιος έχει αγαπήσει κάτι που έχω κάνει, εάν κάποιος το έχει εκτιμήσει, απλά,
το έχει εκτιμήσει επειδή ήρθε από εμένα, επειδή πήγα από δική μου πρωτοβουλία, χωρίς να σκεπτώ ότι πρέπει να το κάνω για κάποιον άλλον. Εάν υποστήριξε λοιπόν τη δική μου βούληση σε οποιαδήποτε μου κίνηση, θα ήταν υποκριτικό να προσπαθήσω να δημιουργήσω κάτι για έναν συγκεκριμένο άνθρωπο ή για μια συγκεκριμένη ομάδα. Οπότε και βέβαια απαραίτητα πρέπει να συνεχίσω να εξελίσσομαι για τον εαυτό μου, χωρίς να λαμβάνω υπόψη μου αυτό που θα περιμένει κάποιος οπαδός. Να πούμε όμως ότι από το Monumentum τουλάχιστον και έπειτα, όσοι ακολουθούν του Ζέμιαλ φαίνεται να συνειδητοποιούν ότι οι Ζέμιαλ αρέσκονται στην αλλαγή. Εγώ ουσιαστικά αρέσκομαι στην αλλαγή, στον πειραματισμό και στο να έχουμε κάτι νέο να πούμε στη μουσική σκηνή. Όχι στη στασιμότητα. Οπότε το να πειραματιστώ με κάτι και να μπορέσουμε να ακούσουμε μια διαφορετική μουσική, η οποία όμως είναι γεμάτη συναισθήματα. Δεν είναι άδειο, δεν είναι πειραματισμός για τον πειραματισμό. Είναι ο πειραματισμός για να φέρεις κάτι το νέο, για να αναδυθεί κάτι καινούριο σε αυτό που κάνω και να χαρακτεί ένα νέο μονοπάτι. Νομίζω ότι ο περισσότερος κόσμος θα το βρει ως κάτι το οποίο είναι και πλούσιο συναισθηματικά, αλλά και διαφορετικό. Οπότε θα βγει από το κλασικό καλούπι στο οποίο μπαίνουν τα περισσότερα συγκροτήματα αυτές τις μέρες για να δημιουργήσουν. Αυτό είναι έξω από αυτό το πλαίσιο. Ακούγοντας το τραγούδι, μου έρχονται στο μυαλό και μπάντες όπως η Yellow, η Camel και διάφορες prog rock μπάντες παλιές. Ποια είναι η σχέση σου με αυτόν τον ήχο? Πάρα πολύ μεγάλη. Ακούω prog μουσική ή rock μουσική τέλος πάντων παράλληλα με metal. Ενώ το metal, ας πούμε, ήταν η βασική μου ενασχόληση από μικρός ως και αργότερα, υπήρχε πάντοτε rock στις ακροάσεις μου. Και όσον αφορά το prog rock, στα μέσα του 90 ήδη έγινε το βασικό είδος που άκουγα και παρακολουθούσα με μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί από τη φύση του προοδευτικό rock εστί αυτό το οποίο είναι ανοιχτό, το οποίο οι ορίζοντες δεν είναι οριοθετημένοι. Μιλάμε περί προόδου. Άρα το εύρος το μουσικό που ανάγεται στον προοδευτικό rock ήχο είναι τεράστιο. Εκεί πέρα λοιπόν από εκεί έχω διδαχθεί πάρα πολλά πράγματα και το βρίσκω ως μια φυσική εξέλιξη το να προχωρήσω στο να ενσωματώσω διάφορα στοιχεία τα οποία είναι προοδευτικά στην ταυτότητά τους. Μου αρέσει πάρα πολύ το προοδευτικό ροκ, είναι τεράστιο σαν είδος, δεν είναι κάτι, ας πούμε, το οποίο ακούς και η Pink Floyd είναι προοδευτικό ροκ, όπως είναι και η Tangerine Dream, όπως είναι και η Emerson Lake and Palmer ή η Magma. Και όμως δεν ακούγονται. Ακριβώς, δεν είναι καθόλου το ίδιο, είναι εντελώς διαφορετικοί, αλλά είναι όλοι προοδευτικοί. Δηλαδή είναι τόσο τεράστιο το φάσμα που ακόμη το μαθαίνω σαν είδος, ακόμη θα παραμείνω μαθητής της σύνθεσης, της μουσικής και συνεχίζω να αγαπώ αυτό το είδος μουσικής. Δηλαδή ήταν στη ζωή μου, παραμένει και φαίνεται ότι θα είναι από τα διαχρονικότερα. Το να συνθέτεις και να παίζεις εσύ όλα τα οργάνα το θεωρώ άξιο θαυμασμού. Αλλά νομίζω ότι τα drums είχαν πάντα ξεχωριστή θέση στην καρδιά σου. Κάνω λάθος? Όχι, δεν κάνεις λάθος. Τα τύμπανα είναι το κύριο όργανο με το οποίο ασχολούμαι. Είναι μεγάλη μου αγάπη, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσω να συγκρίνω τα τύμπανα, ας πούμε, με το synthesizer, με την κιθάρα, με τον μπάσο. Μου αρέσουν πάρα πολύ όλα και η αλήθεια είναι ότι άρχισα με κιθάρα. Άρχισα με κιθάρα, αλλά απογοητεύτηκα από τις δυνατότητές μου. Οπότε, και δεν είναι ότι για αυτό το λόγο αποφάσισα να πάρω τα τύμπανα, έτυχε εντελώς και όλος τυχαίως να καθίσω σε ένα drum set και να μπορώ να παίξω. Έτσι ακριβώς όπως το ακούς. Κάθισα, έπιασα τις μπακέτες, έκανα αυτό το πράγμα, αντέγραψα αυτά που έβλεπα και συγχρονιστικά τα άκρα μου μπόρεσαν να ανταπεξέλθουν και να παίξω κάποιους βασικούς ρυθμούς, ενώ ο τυμπανιστής που είχαμε τότε στο συγκρότημα δεν το είχε. Σου βγήκε πιο φυσικά? Βγήκε απολύτως φυσικά. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο δεν το ήξερα ότι υπήρχε μέσα μου. Ήθελα να το κάνω, το έκανα, ας πούμε, για πλάκα. Έπαιζα στα πόδια μου και όταν έπιασα τις μπακέτες απλά λειτουργήσε. Αλλά παρομοίως το μπάσο ήταν το πρώτο όργανο που ήθελα να παίξω, η κιθάρα ήταν το πρώτο όργανο που έπαιξα και τα πλήκτρα, μάλλον συγκεκριμένα το synthesizer, είναι κάτι το οποίο λατρεύω από πλευράς χρειάς.
ούτε τη φωνή είχα εξασκήσει ποτέ, ούτε την έχω διδαχθεί ποτέ σωστά. Είμαι απολύτως αυτοδίδακτος σε αυτό. Τα τύμπανα απλά είναι το σημείο στο οποίο φάνηκε να μπορώ να προσδώσω τη μεγαλύτερη μου έκφραση σαν μουσικός. Δηλαδή, στα τύμπανα έχω πολύ περισσότερα να πω, με πολύ μεγαλύτερη άνεση και έχω πολύ μεγαλύτερο λεξιλόγιο από ό,τι έχω στα άλλα όργανα. Δηλαδή, ναι μεν συνθέτω για όλα αυτά τα όργανα και για όλο το συγκρότημα και μπορώ να τα εκτελώ, αλλά ας πούμε ότι η ικανότητά μου στο να αυτοσχεδιάζω μουσικά στα υπόλοιπα όργανα είναι υποδιέστερη από αυτή των τυμπάνων, όπου είναι η βασική μου ενασχόληση. Πώς αισθάνεσαι ολοκληρωμένος. Απολύτως. Αλλά είναι, όπως σου είπα, επειδή είναι διαφορετική οικογένεια, δεν μπορώ να πάρω, ας πούμε, την ικανοποίηση και θα μπορούσα, όχι μόνο ικανοποίηση, την ειδονή του να παίζω synth σε όλα μου τα synth και με τα διάφορα εφέ, είναι εντελώς διαφορετική ψυχολογικά σε εμένα από ότι είναι το να παίζω τύμπανα. Κάθε όργανο μου βγάζει ή αγγίζει διαφορετικό μέρος του εγκεφάλου μου, των αισθήσεών μου. Ας πούμε, υπάρχουν ατμόσφαιρες που βγάζω με τα synth, τα οποία απλά δεν μπορώ να το κάνω με τα τύμπανα. Ίσως δεν το έχω συνδέσει με τα τύμπανα. Υπάρχουν φράσεις με τις κιθάρες που βγάζω και δεν υπάρχει υποκατάστατο. Εξίσου και το μπάσο έχει μια δυναμικότητα και μια έκφραση την οποία δεν μπορεί να βγάλω με τα άλλα όργανα. Τα αγαπώ όλα, θα ήθελα να ανεβάσω το επίπεδο όλων, αλλά γνωρίζω ότι η ικανότητά μου στα τύμπανα είναι πολύ ανώτερη από τα υπόλοιπα όργανα. Στο επίσημο δελτίο της μπάντας τώρα αναφέρει ότι προτίμησες μια παλαιού τύπου προσέγγιση στην παραγωγή και εισήγαγες νέα όργανα και ήχους στη μουσική το Zemial. Θέλεις να μας μιλήσεις γι' αυτό? Ναι. Εδώ και κάποιο καιρό και στις περισσότερες ζωντανές εκφάνσεις του συγκροτήματος επιλέγω να παίζω σαν τρίο, σαν τριάδα, διότι δίνει μια διάβγεια στα μέρη, τα ξεχωριστά, τα οποία καταλαμβάνει το κάθε όργανο συχνοτικά. Συνέθεσα το κομμάτι αυτό θέλοντας να μπορώ να το αναπαράγω ζωντανά ακριβώς ως έχει. Έχω ηχογραφήσει μία κιθάρα, ενώ στο metal πλέον είναι γνωστό ότι ηχογραφείς όχι πια δύο, το δύο είναι το παλιωμοδίτικο, τώρα χρησιμοποιείς δύο στην κάθε πλευρά ρυθμικές ή και τρεις, συν τα solo, συν τις αρμονίες. Εγώ έχω γράψει μία κιθάρα, η οποία όταν τελειώνει το ρυθμικό της μέρος θα περάσει στο solo ή στην αρμονία της. Υπάρχει και ένα σημείο πίσω από το solo στο οποίο έχω προσθέσει μια δεύτερη κιθάρα και υπάρχουν και αρμονίες κιθάρες τις οποίες έχω προσθέσει, τις οποίες ζωντανά τις αλλάζουμε έτσι ώστε να τις παίζει και τον μπάσο. Ένα αυτό, ότι ήθελα πρώτον και κύριον να έχω το κιθαριστικό μέρος να έχει την βαρύτητα που θα έχει όταν παίξουμε ζωντανά στη συναυλία. Ήθελα να ανεβάσω τον μπάσο, το οποίο συνειδητά στου Zemial το είχα πάντοτε πίσω. Γιατί όπως και τα τύμπανα στις παλαιότερες κυκλοφορίες δεν ήθελα να είναι έτσι η μουσική, ήθελα να είναι πολύ απλή και να στηρίζεται στις κιθάρες. Στο Repairer of Reputations το μπάσο έχει ανέβει και έχει πάρει την πρωτιά για πρώτη φορά στου Zemial. Το μπάσο έχει πάρει τον ηγετικό ρόλο και είναι κάτι που με ικανοποιεί πάρα πολύ γιατί είναι εξαιρετικό όργανο. Ένα αυτό. Είναι αρκετά προκλητικό από πλευράς τεχνικής και θεμάτων που έχουν γραφτεί για το κομμάτι και δυναμικών και εκφράσεων, αλλά έχω και τα σωστά άτομα τα οποία πλαισιώνουν το ζωντανό συγκρότημα, τα οποία 100% αντεπεξέλχονται σε όλα αυτά τα πράγματα. Επίσης έχω προσθέσει πλήκτρα. Πλήκτρα έχω χρησιμοποιήσει και στο παρελθόν στο Zemial, αλλά αυτή τη φορά υπάρχει το Mellotron. Το Mellotron είναι ένα όργανο του 60, το οποίο είναι και ουσιαστικά το πρώτο sampler που βγήκε. Υπήρχε ένας τύπος κάποτε, ο οποίος Chambers νομίζω λεγόταν. Ναι, δεν θυμάμαι. Όχι, το Chamberlain ήταν το πρώτο Mellotron, ναι. Υπήρχε ένας τύπος ο οποίος πήγαινε σε μια ορχήστρα, του ζητούσε να τραγουδήσουν μία νότα, την ηχογραφούσε, του ζητούσε να τραγουδήσουν ένα ημιτόνιο πιο πάνω, το ηχογραφούσε και ούτω καθεξής, γύρω στα 7 δευτερόλεπτα.
ήταν εξαιρετικός τρόπος του να βάλεις, ας πούμε, κάτι ορχιστρικό μέσα στη μουσική σου. Συγκροτήματα σαν τους King Crimson, τους Genesis, τους EOP, τους Tangerine Dream. Υπήρχε πάντοτε, ας πούμε οι Beatles το είχαν, αυτό σαν όργανο. Έχει μια μοναδική χρειά που είναι σαν να είναι και μια αναφορά στην περίοδο του 60 και του 70. Εμένα προσωπικά μου θυμίζει πάρα πολύ και thriller της εποχής, Hammer films και τέτοια. Τα φοβερά βιολιά, ας πούμε, τα βιμπράφωνα και όλα αυτά, έχουν αυτή τη χρειά, τη φοβερά σκοτεινή. Το πρόσθεσα αυτό στο Zemial και τώρα, επειδή ήθελα να μείνει αυτό το στοιχείο, τώρα το παίζω ζωντανά εγώ. Δηλαδή παίζω, ενώ ούτως ή άλλως και στην προηγούμενη περιοδία έπαιζα τα πλήκτρα και παίζω κάποια αναλογικά πλήκτρα πάντοτε στο setup, τώρα έχω και το Mellotron. Είναι αρκετά προκλητικό στο ότι σε αυτό το κομμάτι αναγκάζομαι να τραγουδάω και να παίζω και τα τύμπανα ταυτοχρόνως. Είναι αρκετά προκλητικό να μπορέσω να χωρίσω τις τρεις πλευρές αυτές, τα φωνητικά με τους συγκεκριμένους ρυθμούς, να κρατώ το ρυθμό και τις αξίες χωρίς να ακούγονται κενά, με τα τύμπανα με το ένα χέρι και τα δύο πόδια και να παίζω και να αλλάζω ήχους με το αριστερό χέρι που μένει. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι με οθεί στο να γίνομαι καλύτερος και να κρατάμε την ατμόσφαιρα η οποία δεν υπήρχε ποτέ πριν. Δηλαδή ενώ οι Zemial κάποτε παρουσίασαν σε συναυλίες κάτι πολύ σκληρό και μόνο σκληρό, τώρα πάμε και από εκεί έως κάτι απόλυτα ατμοσφαιρικό και ονειρικό σε μια συναυλία. Έχουμε όλα τα στοιχεία και μπορούμε να τα αναπαράγουμε. Όλα τα στοιχεία σε μια συναυλία είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα αυτό και γι' αυτό ζητάω και από τα άλλα μέλη επίσης συνέχεια να αναβαθμίζουμε εξοπλισμό και να μπορούμε να αναλαμβάνουμε όσα πιο πολλά μέρη γίνεται για να γίνεται πιο πλούσιος ο ήχος και η εμπειρία του ακροατή. Πολύ ωραία. Τι θεωρείς ότι κάνει τη metal σκηνή σήμερα στις μέρες μας να είναι ακόμα επίκαιρη και να ενοχλεί? Δεν γνωρίζω πόσο επίκαιρη είναι η metal σκηνή, γιατί πρέπει να ομολογήσω ότι δεν ασχολούμαι με τη metal σκηνή πλέον, επειδή απογοητεύτηκα. Και απογοητεύτηκα ακριβώς για αυτό το λόγο στο δεύτερο σκέλος της ερωτήσεως, επειδή δεν νομίζω ότι ενοχλεί. Το metal πλέον νομίζω ότι έχει γίνει μια φόρμουλα, έχει γίνει ένας τρόπος ντυσίματος. Όταν πηγαίνεις σε κατάστημα ή όταν βλέπεις διαφημίσεις σε καταστήματα μόδας να έχουν Motorhead England και να το φοράει οποιοσδήποτε, επειδή είναι αξεσουάρ που έχει να κάνει με τη μόδα, καταλαβαίνεις ότι πλέον δεν ενοχλεί. Τώρα έχει μπει μέσα στο mainstream. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Καθόλου, ποτέ δεν με ενδιέφερε και όσο ο κόσμος πήγαινε από αυτή την πλευρά, σε κάθε περίπτωση γύριζα και πήγαινε από την άλλη. Λυπάμαι πάρα πολύ που το metal έχει φτάσει εδώ πέρα, γιατί ήταν και συνεχίζει, εντάξει, βεβαίως υπάρχουν συγκροτήματα που συνεχίζουν να σπρώχνουν αυτό που σημαίνει metal ιδεολογικά, αλλά νομίζω ότι έχει γίνει πάρα πολύ εύκολο πλέον για τον περισσότερο κόσμο να ανεβαίνει στο τρένο του metal και να κάθεται για κάποιες στάσεις, να παίζει τις φόρμουλες, να τις εξεδίδει με αυτόν τον τρόπο και να μην προσφέρει τίποτα ουσιαστικό στη σκηνή. Οπότε δεν νομίζω ότι ενοχλεί, δυστυχώς, μακάρι να ξαναενοχλήσει, αλλά να ενοχλήσει σαν τέχνη και σαν πραγματική έκφραση όπως κάποτε. Γιατί και ο θόρυβος του punk και του hardcore μπορεί να ήταν ακραίος, αλλά είχε πραγματική έκφραση. Εξέφραζε κάτι το οποίο συνέβαινε και το εξέφραζε με αυθεντικότητα. Αυτό λυπάμαι, νομίζω ότι εκλείπει αυτή τη στιγμή από το metal. Και όσο για το αν είναι επίκαιρο, ίσως και αυτό είναι θέμα του προβλήματος, ότι είναι επίκαιρο γιατί είναι πλέον παντού. Θεωρείς ότι είναι mainstream? Εντελώς. Και το να είσαι underground πλέον επίσης δεν έχει να κάνει με ποιότητα ούτε με δηλώσεις καλλιτεχνικές εκφράσεως. Είναι γιατί θέλεις να ανήκεις σε underground κίνημα σαν άτομο κοινωνικά. Δηλαδή πλέον το ότι ο κόσμος βγαίνει έξω και φοράει στολές metal, φοράει ας πούμε τα μαύρα δερμάτινα γυλαίκα ή όλα τα ραφτά. Εντάξει, εγώ όταν άρχισα να βλέπω τον κόσμο να βάζει τα denim με τα ραφτά, έβαλα το δικό μου στην κρεμάστρα. Γιατί δεν θέλουμε να γίνουμε στρατιωτάκια, γι' αυτό ακριβώς. Δεν θέλουμε να γίνουμε τις μηχανές. Αυτός νομίζω αυτό ήταν ο λόγος της επαναστάσεως του rock και του metal. Όχι να μπούμε όλοι στη μηχανή, όχι να γίνουμε αριθμοί. Αυτό το μήνυμα νομίζω το περνάνε από το 60 ήδη και οι Pink Floyd το έκαναν τεράστιο με το The Wall.
όχι σε αυτό το πράγμα. Οπότε δεν υπάρχει κάποιο συγκρότημα που να έχει ξεχωρίσει μουσικά, που να παρακολουθείς? Από νέα συγκροτήματα. Από νέα ή κάποιο από τα παλιά που ακόμα σε αφήνει εντυπωσιασμένο? Δεν μου έρχεται κάτι στο κεφάλι στα γρήγορα. Δηλαδή, από τα συγκροτήματα που μου άρεσαν πάρα πολύ παλιά, οι Maiden νομίζω ότι έχουν φτάσει πλέον, ας πούμε, δεν έχουν ανωδική πορεία. Τα περισσότερα συγκροτήματα νομίζω ότι δεν έχουν ανωδική πορεία, δεν εξερευνούν τόσο πολύ. Βεβαίως, επειδή ο ίδιος αποφάσισα συνειδητά να σταματήσω την ενασχόλησή μου, σημαίνει ότι μπορεί να μου διαφεύγουν πάρα πολλά, αλλά συνειδητοποίησα ότι για το δικό μου όφελος σαν μουσικός θα προτιμήσω να ασχοληθώ με άλλα είδη μουσικής τα οποία βρίσκω περισσότερη εκφραστικότητα και να τα μελετήσω. Δηλαδή, όταν μελετώ τύμπανα, δεν θα καθίσω να μελετήσω τον τελευταίο τύπο που παίζει metal. Αν και κάποια ακραία πράγματα, ας πούμε, θυμάμαι να βλέπω ένα βίντεο από Nine Inch Nails πριν χρόνια. Δεν τους ακολουθώ σαν μουσική, αλλά όταν είδα αυτό που κάνει ο τυμπανιστής και τον τρόπο που παρήγαγε τον ήχο, ήταν εντυπωσιακό. Δηλαδή, εκεί πέρα θα το δω αυτό και θα το δεχτώ. Αλλά το να μπούμε όλοι μες στη φόρμουλα και να παίζουμε αυτό γιατί από εδώ πάνε και οι άλλοι, με αφήνει αδιάφορο εντελώς, και θα προτιμήσω να κοιτάξω πίσω. Δηλαδή σε αναλαμπές της μουσικής που είχαν να κάνουν με δημιουργικότητα και με αυθεντικότητα. Προτιμώ να καθίσω να μάθω πώς να κάνω καλύτερο groove ακούγοντας κάτι blues ή κάτι jazz για να μπορέσω, ας πούμε, να ανεξαρτητοποιηθώ, ή να ακούσω έστω και κάτι καλό, βαρύ και παλιωμοδίτικο metal από το 80. Το προτιμώ από το να ακολουθήσω κάτι καινούριο το οποίο είναι τόσο πολύ οριοθετημένο και τόσο πολύ μες στο κουτί. Και συνεχίζω να είμαι και στο καινούριο Zemial και στο καινούριο Agathos, εγώ παίζω τα τύμπανα. Δεν θέλω να μου βάζεις triggers, δεν θέλω να μου βάζεις gates και ηλιθιότητες τέτοια. Δεν τα θέλω, όχι για αυτό που παίζω εγώ. Υπάρχει ανάγκη για κάποιους άλλους. Εγώ αρέσκομαι στο να μπορώ να ελέγχω το όργανο ο ίδιος. Από τον ψήθυρο έως τον κεραυνό, θέλω εγώ να μπορώ να το βγάλω και να το εκφράσω αυτό, αν έχω τη δυνατότητα. Οπότε συνεχίζω να προσπαθώ να γίνω καλύτερος μουσικός ώστε να έχω αυτή τη δυνατότητα, αλλά και συνεχίζω να τάσσομαι υπέρ αυτών που κοιτάζουν την εξέλιξη του μουσικού και όχι της μουσικής βιομηχανίας και της ευκολίας του να μπορείς να το πετύχεις αυτό χωρίς προσπάθεια. Το EP είναι προάγγελος του νέου άλμπουμ, θα κυκλοφορήσετε, το Larkin. Τι άλλες εκπλήξεις να περιμένουμε εκεί? Το Lurking με έχει εκπλήξει εμένα προς το παρόν στο που πηγαίνει. Δεν είχα κάποιο συγκεκριμένο σκοπό, ήθελα απλά να πειραματιστώ έντονα, να αλλάξω κάτι, κρατώντας ως γνώμονα τη σκοτεινή πλευρά των Zemial. Και να προσθέσω και κάτι άλλο. Το Lurking επίσης είναι ένας δίσκος ο οποίος, σε μεγάλη αντίθεση με προηγούμενα Zemial, απαιτεί την εστίαση του ακροατή. Έχω την αίσθηση ότι έχουμε φτάσει πλέον, τουλάχιστον στο δυτικό κόσμο, σε ένα τέτοιο επίπεδο που αποζητούμε την πλούσια εμπειρία η οποία θα μας συνεπάρει και θα μας ταξιδέψει. Όπως γινόταν και κάποτε όταν άκουγες μουσική ή όταν πήγαινε σε μια συναυλία. Τώρα έχουν γίνει τα πράγματα τρίλεπτα, δίλεπτα, previews, 30 δευτερόλεπτα από αυτό. Είναι ανυπόφορο. Δηλαδή, ο καταιγισμός της πληροφορίας, αυτό, είναι απολύτως fast forward, από τη μουσική μέχρι και την ίδια την πορνογραφία. Όλα έχουν γίνει fast forward, έχουν γίνει fast food, fast relationship, fast, τα πάντα. Δηλαδή είναι όλα πάρα πολύ γρήγορα και πολύ σύντομα. Σαν να φοβόμαστε ότι θα πεθάνουμε αύριο, οπότε ας τα δοκιμάσουμε όλα τώρα. Δεν είναι έτσι. Και νομίζω ότι ο περισσότερος κόσμος βαθιά μέσα του αποζητά μια βαθύτερη εμπειρία η οποία θα τον συνεπάρει ουσιαστικά και παντελώς. Το Lurking έχει αυτό σαν σκοπό. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο εγώ δημιουργώντας το έπρεπε να κοιτάξω πολύ εσωτερικά. Όταν το ακούω σαν άλμπουμ, δεν είναι ολοκληρωμένο, αν έλυσε σε μεγάλο βαθμό, όταν το ακούω με κάνει να εσωτερικεύομαι. Δηλαδή υπάρχει πολύ βαθιά ενδοσκόπηση. Το ακούω όταν περπατώ, όταν πηγαίνω στη φύση και προσπαθώ να δω τι θα μου δώσει, και αυτός είναι ένας από τους γνώμονες. Με έχει εκπλήξει
στο που οδεύει σαν μουσικό είδος. Το metal και πάλι, ενώ υπάρχει ίσως σε κάποια τμήματα, έχει μείνει η σκληρότητα, το οποίο μπορούμε να το ανάγουμε σε rock ή σε ό,τι θέλεις. Υπάρχουν ακόμη ηλεκτρικές κιθάρες και σκληρά τύμπανα. Υπάρχουν περίεργες φωνές, αλλά υπάρχουν και γαλήνιες στιγμές. Γιατί έτσι είναι η εμπειρία μας, έτσι είναι η ζωή μας. Η ζωή μας έχει φοβερές εντάσεις και όταν οι εντάσεις λύνονται υπάρχει μια τρομερή γαλήνη, η οποία σιγά σιγά χάνεται γιατί έρχεται η επόμενη ένταση. Όλα αυτά τα πράγματα θέλουν να αντικατοπτρίζονται μέσα στο δίσκο. Οπότε είναι και κάτι άλλο. Τα κομμάτια είναι πάρα πολύ μεγάλα. Το The Repairer of Reputations είναι 15 λεπτά. Το ομώνυμο Lurking σε αυτό το στάδιο είναι γύρω στα 12. Ένα από τα άλλα κομμάτια το οποίο έχω αρχίσει και συνθέτω εδώ και καιρό έχει χτυπήσει ήδη τα 30 λεπτά. Είναι τεράστιο. Δεν ξέρω αν θα το κρατήσω σε τέτοια διάρκεια, αλλά ακριβώς αυτό σκέπτομαι. Το μεγάλο ταξίδι το οποίο θα βάλει ένας ακροατής και δεν θα το βάλεις στο πάρτι ή στο κλαμπ για να χτυπηθείς με το φίλο σου, θα το βάλεις όταν έχεις ανάγκη να μπεις μέσα. Θα το βάλεις για σένα. Θα το βάλεις για εσένα. Γιατί νομίζω ότι εγώ έχω, επειδή δεν μπορώ να αρνηθώ ότι με συνεπήρε και εμένα για κάποιο μικρό διάστημα η νέα κουλτούρα και το γρήγορο και να παρακολουθώ πράγματα στα γρήγορα, αλλά είδα πολύ γρήγορα ότι με ανακάτεψε, με αηδίασε. Οπότε ήθελα να συνθέσω κάτι το οποίο εγώ ίδιος θα μπω μέσα σε αυτό το ταξίδι και έχω την αίσθηση ότι ο περισσότερος κόσμος έχει την ανάγκη να μπει μέσα του και να ακούσει για τον εαυτό του αυτές τις στιγμές. Εγώ το έκανα μικρός, το έκανε ο περισσότερος κόσμος που μεγάλωσε με δίσκους. Καθόμασταν και ακούγαμε το δίσκο και άκουγες το δίσκο. Δεν μιλούσες στους φίλους σου την ώρα που άκουγες το δίσκο απαραίτητα ή ξέρω εγώ κοιτούσες τον υπολογιστή. Δεν υπήρχε, καθώς και άκουγες μουσική. Και σε άλλαζε. Σε ανέβαζε, σε κατέβαζε, αισθανόμασταν τη μαγεία της. Εγώ θέλω να επιστρέψω εκεί πέρα και το Lurking είναι ένα από αυτά τα βήματα που γίνονται προς εκεί. Θα υπάρξουν και καλεσμένοι στο νέο δίσκο? Όχι. Δεν σκοπεύω να υπάρχουν καλεσμένοι. Αν υπάρχει κάποια μεγάλη αναλαμπή στην οποία θα ακούσω το χαρακτήρα κάποιου τον οποίο θέλω ή αν μου έρθει η ιδέα για το χαρακτήρα κάποιου, να πω ότι το παιδί που έχω σε κιθάρα τώρα για ζωντανά για τις συναυλίες, ο Γιώργος, θα βάλει το solo του όπως έχει βάλει και στο Repair of Reputations, επειδή αυτό το κομμάτι έρχεται από το άλμπουμ, θα ξαναπαίξει εκεί. Αλλά συνήθως δεν σκέπτομαι τους καλεσμένους. Δηλαδή, αν θα ήθελα κάποιον καλεσμένο, θα ήταν επειδή θα έγραφα ένα τμήμα στο οποίο κάποιου του οποίου η προσωπικότητα, η μουσική μου άρεσε, θα μπορούσε να εκφραστεί εκεί πέρα ελεύθερα. Δεν θα ήθελα, ας πούμε, να κάνω το κλασικό καινούριο στυλ καλεσμένου που είναι θα κάνεις το κομμάτι σου σε εκείνο το πλαίσιο όπως σου λέω εγώ. Δεν μ' άρεσε αυτό. Είμαι εντελώς αντίθετος. Αν ακούσω κάποιο τμήμα της μουσικής μου στο οποίο θα μπορούσα να πω «ΟΚ, ελεύθερα εκεί θα μπορούσε να παίξει κάποιος άλλος τύμπανα, να βάλει ένα σόλο κιθάρας για να εκφραστεί ή πλήκτρα ή μπάσο ή κάτι τέτοιο», μπορεί να γίνει. Αυτή τη στιγμή δεν το έχω στο στόχο. Ωραία. Μέχρι στιγμής η μουσική των Zemial δεν έχει οπτικοποιηθεί. Σχεδιάζεις κάτι καινούριο? Ναι. Εδώ και θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει κάποιο βίντεο κλιπ. Νομίζω ότι πολλές φορές απλά θέτω τον πύχη για τον εαυτό μου πολύ ψηλά και κάποιες φορές λοιπόν στο παρελθόν απλά το άφησα. Όταν είδα το απέρριπτα γιατί δεν μου έκανε, δεν ήταν αυτό που έπρεπε να είναι για μένα. Και τουλάχιστον η Zemial, εφόσον είναι κάτι το οποίο δεν είναι τεράστιο mainstream, ούτε αισθάνομαι την πίεση, αλλά ούτε θα υπέκυπτα και σε τέτοια πίεση βέβαια, στο να πρέπει να βγάλω κάτι. Οπότε αν δεν βγει δεν με ενδιαφέρει. Ό,τι βγει όμως θέλω να με αντιπροσωπεύει παντελώς εκείνη την εποχή. Τα βίντεο κλιπ, οποιασδήποτε ιδέες και διάφορες κυκλοφορίες επίσης υπάρχουν, οι οποίες έχουν αφαιθεί γιατί δεν είχαν την ποιότητα που θα ήθελα εγώ να εκφράσω εκείνη την εποχή. Τώρα όμως μιλάω με ένα φίλο μου σκηνοθέτη ο οποίος θέλει να αναλάβει ένα βίντεο κλιπ για το Repairer of Reputations. Είναι 15 λεπτά κομμάτι, οπότε από μόνο του είναι πολύ φιλόδοξο, γιατί είναι τόσο μεγάλου βεληνικούς και επειδή δεν υπάρχει περίπτωση ένα τέτοιο κομμάτι να το αφήσω εγώ με ένα run-through σε τύμπανα ή κιθάρα. Δηλαδή
θα πρέπει να έχει πολλή πληροφορία και θα πρέπει να σου δώσει αυτό το αίσθημα της θεατρικότητας που έχει το κομμάτι ήδη. Θα πρέπει να μπορέσουμε με ένα βίντεο κλιπ να προσθέσουμε στην εμπειρία του ακροατή. Αν δεν το καταφέρουμε, δεν θα δημοσιοποιηθεί επίσης. Συνήθως τα μεγάλα κλιπ αποφασίζουν να τα κόψουν μουσικά σε ρίση χρόνο. Θα το δεχόσουν? Για κανένα λόγο. Δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, για ποιο λόγο? Όχι, σε ρωτάω όμως πραγματικά. Για ποιο λόγο? Είναι για να προβληθούν τηλεοπτικά. Αυτό μας πάει πίσω στο προηγούμενο θέμα του θέλουμε να το έχουμε όλο το πακέτο πολύ γρήγορα. Όχι, αρνούμε κατηγορηματικά να δώσω τη μουσική μου σε κάποιον ο οποίος θέλει να τη φάει σαν fast food φαγητό. Δεν το κάνω. Δεν το κάνω, όχι. Αυτό είναι. Αν θέλεις όλη την εμπειρία θα καθίσεις από την αρχή και μέχρι το τέλος. Και αν δεν καθίσεις μέχρι το τέλος, θα χάσεις τις εξελίξεις που γίνονται πολύ δραματικές από σημείο σε σημείο. Άρα, αν ποτέ ακούσεις 2 λεπτά γιατί μόνο αυτό είχες, δεν θα έχεις την παραμικρή ιδέα στο πού πηγαίνει αυτό το κομμάτι. Ωραία, για το τέλος ήθελα να σε ρωτήσω για την ευρωπαϊκή περιοδεία που ετοιμάζεται μέσα στο 2017. Έχεις να μας πεις κάποιες λεπτομέρειες? Δεν έχω ημερομηνίες που μπορώ να ανακοινώσω αυτή τη στιγμή, αλλά έχουμε αποφασίσει ότι στο ερχόμενο μέλλον, λοιπόν, μέσα στο 2017, μιλάμε με διάφορες εταιρείες για τις συναυλίες αυτές. Θα αρχίσουμε να κοιτάζουμε μετά την υλοποίηση του άλμπουμ και εφόσον βγει και το 7 να αρχίσουμε να το προωθούμε. Που σημαίνει ότι θα παίζουμε και παλαιότερο υλικό, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε δηλαδή ένα μείγμα παλαιότερου υλικού, το οποίο θα μας φέρνει μέχρι και το τελευταίο υλικό, το πιο πρόσφατο, το οποίο θα παίζεται εξ ολοκλήρου το 15 λεπτό με όλα τα όργανα και τα πάντα και θα το παρουσιάσουμε όσο πιο πολύ γίνεται, σε όσο περισσότερα μέρη γίνεται. Νομίζω ότι σε πρώτη μορφή, επειδή είναι πάρα πολύ προκλητικό και σαν setup, μόνο από πλευράς εξοπλισμού, είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό που χρησιμοποιώ. Δηλαδή είναι πολλά τα τύμπανα, πολλά τα κύμβαλα, το ότι έχω εδώ πέρα 2 synths, είναι ένα τεράστιο setup. Και υπερβαίνει αυτό που έχει συνηθίσει να οργανώνει κάποιος που κλείνει συναυλίες metal και ο άλλος παίζει με 5 τύμπανα. Εφόσον έχουμε πάντοτε αυτές τις προδιαγραφές να μπορέσουμε δηλαδή να εκτελέσουμε, γιατί υπάρχει ο εξοπλισμός, θα παρουσιάζουμε όλο αυτό το υλικό. Σε περιπτώσεις που δεν έχουμε κάτι τέτοιο, δηλαδή αν δεν μπορούμε να υπάρχουν κάποιες τέτοιες εγγύησεις, που βέβαια αυτό ψάχνουμε, αυτό θα είναι το τελικό. Αλλά δεν εξαιρώ και την περίπτωση του να κάνουμε και κάποιες μεμονωμένες συναυλίες, στον οποίο θα παίξουμε υλικό παλαιότερο μόνο, και κάπου πρέπει να ομολογήσω ότι θα ήταν και απελευθερωτικό από μένα να μην χρειάζεται να κοιτάζω όλες αυτές τις λεπτομέρειες και να κάθομαι απλά και να ταχώνω. Αλλά ο σκοπός για το 2017 είναι η παρουσίαση του καινούριου υλικού, της καινούριας πτυχής, της καινούριας ατμόσφαιρας που θα υπάρχει στο συγκρότημα, χωρίς να αφήσουμε και τα προηγούμενα που ξέρουμε ότι ο κόσμος εκτιμά πάρα πολύ, και κάποια που δεν τα έχει ακούσει όσο θα ήθελε, όπως το ομώνυμο, το Immonumentum. Να φανταστώ θα συμπεριλαμβάνεται η χώρα μας μέσα σε... Ναι, 100%, αλλά θα θέλαμε η Ελλάδα να συμπεριληφθεί με μια ιδιαιτερότητα. Δηλαδή, θέλω 100% να παρουσιάσω το υλικό σε άλλες χώρες και σε δύσκολες συνθήκες, ώστε να περάσουμε να δούμε τις μεγαλύτερες αντιξοότητες της εκτελέσεως του υλικού, ώστε όταν έρθουμε στην Ελλάδα, που ξέρουμε ότι θα παίξουμε σε καλό μέρος και θα έχουμε τον έλεγχο, δηλαδή. Ακριβώς, θα θέλουμε να καταλήξουμε στην Ελλάδα, ώστε στην Ελλάδα να παρουσιάσουμε τον καλύτερο εαυτό μας και να παρουσιαστούν οι καλύτερες εκτελέσεις, εφόσον τους έχουμε περάσει από το δρόμο και ότι με οποιασδήποτε αντιξοότητες θα μπορέσουν να παρουσιαστούν. Να σε ευχαριστήσω για αυτήν την τιμή. Και εγώ. Να σε καλά. Ευχαριστώ.